αν αργούσε λίγο ακόμα, θα φάει όλη την πίτα. Κάτσε. Άφησες για λίγο για μένα. Εννοείται. Θα πάρεις δύναμη γιατί μετά έχουμε περπάτημα και συζήτηση. Έχουμε δρόμο, έμαθα, ε. Πριν ξεκινήσουμε, έχω ένα δώρο για σένα. Α! Σου έχω αυτή την τζαντούλα, η οποία μέσα έχει την αγαπημένη μου πλέον κρέμα. Slow Age, νυχτό στη ζυσή. Η οποία χρησιμοποιείται και σαν μάσκα και σαν κρέμα. Και δωράκι, λοιπόν. Και θέλω να τη μυρίσεις. Διότι αυτή η μυρωδιά. Τι χρώμα. Ταιριάζει απόλυτα σε αυτό το φυσικό περιβάλλον. Τρελά. Τέλεια, δεν είναι. Ήδη από την Γιάννη, πού είσαι, έλα να μας πεις λίγο εδώ για το καταφύγιο. Ζωή μου, ο Γιάννης είναι υπεύθυνος εδώ του καταφυγίου, Πάφη. Χαίρετε. Θα μας πει Γιάννη. Γενικά για το τρέκινγκ, για το περπάτημα, για την ορειβασία, για ό,τι θέλει θα μας πει. Για πες μας. Πρώτα ξεκινάμε από τις πίτες και έναν καφέ για να πάρουμε ενέργεια. Και είναι σπιτικές, οπότε δίνει περισσότερη ενέργεια. Και έπειτα μπορούμε να κάνεις μια περιήγηση στο βουνό, να ξεχάσουμε λίγο την καθημερινότητά μας και να αφήσουμε πίσω οτιδήποτε υπάρχει κάτω στην πόλη. Αυτό είναι ότι φωνάζω στον κόσμο κάθε μέρα. Βγείτε στη φύση, έχουμε τόσο ωραία τοπία στην Ελλάδα και στην Αθήνα κοντά, όπου νομίζω ότι είναι πολύ κρίμα να μην έρχεσαι. Η Πάρνηθα είναι ο κοντινότερος εθνικός δρυμός σε πόλη στην Ευρώπη. Πιθανά στην Ευρώπη δεν συναντάς ένα τόσο γεμάτο φυσικό βιότοπο. Τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί επίσκεψη του κόσμου στο βουνό και για τις πεζοπορίες και για το ρινοτρέξιμο και για τις ποδηλασίες. Στροφή στη φύση. Ξέχνα την κρίση και έλα στη φύση που λένε. Ναι. Αυτό ακριβώς έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Η βόλτα στο βουνό εδώ, στην Πάρνηθα, έχει βαθμίδες δυσκολίας. Υπάρχουν βαθμοί δυσκολίας στην Πάρνηθα και οι περισσότεροι σου λένε ένα περπάτημα στην Πάρνηθα είναι. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Αλλά αυτοί που το λένε, αυτοί την πατάνε. Μπορείς να κάνεις περπατήματα και 6 ώρες, μπορείς να κάνεις και περπάτημα 45 λεπτών και μισή ώρα. Καλό περπάτημα, γεια σας. Γεια. Προσοχή στα μονοπάτια. Ζωή μου, θέλω να πάρεις μια ανάσα. Μια ήρεμη, καθαρή ανάσα εδώ που είμαστε. Πανέμορφα είναι. Πού θα σε έφερνα, εγώ σε άσχημα. Λοιπόν, θέλω να κάνω ένα πρόλογο με πολύ χαρά για ό,τι έχεις κάνει στη ζωή σου. Λοιπόν, είσαι σολίστ λοιπόν ακορντεόν. Είσαι συνθέτης. Είσαι performer. Γράφεις τραγούδια. Γράφεις τραγούδια για άλλους. Γράφεις τραγούδια για το Hollywood. Παίζεις. Έχεις παραστάσεις. Ναι, έχεις κάνει τόσα πολλά στη ζωή σου. Είσαι από την αγαπημένη μου Σαμοφράκη. Mm. Ο μπαμπάς έπαιζε βιολί. Παίζει. Παίζει βιολί. Ο παππούς έπαιζε λαούτο. Αγαπημένο μου όργανο. Και εμένα πολύ. Εσύ πώς και σου ήρθε να παίξεις αρκοντεόν ή ακορντεόν, τέλος πάντων. Κοίτα να δεις. Έπαιζα πλήκτρα από μικρή, από 12 χρονών, 10-12 χρονών. Ξεκίνησα με τον πατέρα μου, αρμόνιο. Αρμόνιο. Το... Τα κάλατε ήταν τα πρώτα. Το ακορντεόν, όχι. Το μινόρε της αυγής και άλλα δικά μου. Συνθέσεις από τότε. Και στην πορεία, αφού είχα με τα πλήκτρα εξοικείωση, ήρθε το ακορντεόν και έδεσε στα 21. Εδώ πια στην Αθήνα. Σίγουρα είχες έμπνευση από το σπίτι, από τον μπαμπά, από τον παππού. Mm-hmm. Είναι αυτό, θεωρείς, που σε οδήγησε να γίνεις και εσύ μουσικός ή είχες κάποιο άλλο ερέθισμα το οποίο σε έκανε να στραφείς μπροστά εκεί? Η υπέρτατη αγάπη του πατέρα μου για τη μουσική είναι αυτή που μπήκε στο DNA μου. Βασικά ακούω μουσική από την κοιλιά της μαμάς, οπότε ήταν λογικό να την αγαπήσω και να θέλω να γίνω μουσικός από τα γενοφάσκια μου. Μοιραία εξελίχθηκε η ζωή μου, το χόμπι μου και η αγάπη μου να γίνει και η δουλειά μου. Αυτό δεν είναι και τύχη. Είναι μεγάλη τύχη και η πιο μεγάλη τύχη είναι που και ο άντρας μου κάνει το ίδιο πράγμα με εμένα. Είσαι και ήσουν μια πάρα πολύ ωραία γυναίκα. Πώς είναι για το σύζυγο να δουλεύετε μαζί? Είχατε ποτέ προβλήματα? Ποτέ. Ποτέ. Τα λύσαμε αυτά από την πρώτη στιγμή, ήταν όλα ξεκαθαρισμένα. Υπήρχε η ειλικρίνεια από την αρχή στη σχέση μας. Να μην σου πω πιο πολύ ζήλεψα εγώ από αυτόν. Ξέρω ότι γράφεις μουσική για μια ταινία του Hollywood. Πώς προέκυψε αυτό, ποια ταινία είναι, τι σε έχει εμπνεύσει και γράφεις μουσική για αυτή την ταινία? Έχω πολλές ερωτήσεις, λέγε. Ναι, να το πάρω με όλα, πες τα όλα μαζί. Μου ήρθε ένα mail από την. Περίμενε. Ήρθε από το Θεό το email. Σχεδόν. Για πες. Έτσι το είδα. Πάμε να περπατήσουμε, σε παρακαλώ. Από την παραγωγό, μουσική παραγωγό της ταινίας, η οποία μου λέει, άκουσα το Last Tango στο διαδίκτυο, σας έψαξα, σας αναζήτησα και ήθελα να ρωτήσω εάν θα μπορούσατε να γράψετε κάτι αντίστοιχο για μια συγκεκριμένη σκηνή ταινίας, τάγκο,
για την ταινία που γυρνάμε τώρα στο Hollywood. Πώς λέγεται η ταινία? Tango Salom. Tango Salom. Είναι εβραϊκός χαιρετισμός. Okay. Είναι κωμωδία η ταινία, είναι καταπληκτική. Θα πας στο Hollywood. Όταν... δεν θα πάω. Δεν θα πας, ματάκι μου. Μου ζήτησαν λοιπόν ένα κομμάτι, το βασικό της ταινίας, με τον τίτλο της ταινίας Tango Salom. 4,5 λεπτά. Τους το έστειλα, το ακούσανε, τους άρεσε πολύ. Και... πόσα τραγούδια έχουν φτάσει, 7. Πόσα έχει συνθέσει, 7. 7 οργανικές συνθέσεις. Και θέλω να σου πω και το πιο ευχάριστο είναι ότι τα άκουσε ο διευθυντής της χοροδίας του Βατικανού. Και θα έχουμε και τα vocals της χοροδίας του Βατικανού στα κομμάτια μου. Πραγματικά θα φύγω από εδώ με ένα χαμόγελο έτσι. Εγώ δεν βλέπω στο φωτό, το φόρεσα ήδη. Πραγματικά είναι ευχάριστο αυτό, γιατί. Πώς γίνεται, ναι, να συνθέτεις και να παίζεις τραγούδια τα οποία είναι Latin, παραδοσιακά, λαϊκά, βαλκανικο-παραδοσιακά. Κάνεις χίλια πράγματα. Τάγκο. Τάγκο. Και όλα αυτά μαζί να βάζεις τη δική σου πινελιά. Τι είναι αυτό που σε κάνει και ξεχωρίζεις? Κοίταξε να δεις. Η μουσική είναι ένα σύμπαν γεμάτο από αισθήσεις. Είναι κάτι που το λέω και το ξαναλέω. Αυτό μου άρεσε. Είναι μία ενιαία και αδιαίρετη. Δεν μπορώ να την κόψω σε κομματάκια και να την διαχωρίσω. Αρκεί να έχεις ευαισθησία επάνω στη μουσική, να τη σέβεσαι, να έχεις ήθος. Ευαισθησία γενική πρέπει να έχεις για να μπορέσεις. Γενικότερη σαν άνθρωπος και ήθος. Και να μην την. Να μην την παραποιείς, να μην την ευνουχίζεις, να μην την καταστρέψεις, να τη σέβεσαι. Λοιπόν, τώρα θέλω να πάμε σε πιο προσωπικές ερωτήσεις. Mm-hmm. Θέλω να σου κάνω έτσι λίγο ερωτήσεις οι οποίες θα μου έρχονται στο μυαλό και είναι μόνο προσωπικές. Δεν θα κομπλάρω. Όχι, δεν θα κομπλάρεις. Γιατί να κομπλάρεις, δεν υπάρχει λόγος να κομπλάρεις. Ας πούμε, όταν δεν αισθάνεσαι καλά. Mm. Δεν είσαι καλά, ρε παιδί μου, είσαι στα κάτω σου. Mm. Τι είναι αυτό που σε ανεβάζει και τι είναι αυτό που κάνεις για να σε ανεβάσει? Κοίταξε να δεις. Υπάρχουν κάποιες τεχνικές για να διώξω την μελαγχολία και τη θλίψη που κατά καιρούς έρχεται σε όλους μας. Εννοείται. Από τότε που έγινα μαμά, όπως πολύ καλά ξέρεις, η πιο ωραία τεχνική είναι η αγκαλίτσα. Η μυρωδίτσα. Η μυρωδίτσα, η οικογενειακή αγκαλίτσα μαζί με τον άντρα μου και την κόρη μου που αγκαλιαζόμαστε όλοι μαζί οικογενειακώς. Σε περιπτώσεις που τυχαίνει να είμαι μόνη μου στο σπίτι ή ξέρω εγώ τι, έχω βρει δικούς μου τρόπους εσωτερικούς που θα βρίσκω με τον εαυτό μου. Διώχνω μακριά τις αρνητικές σκέψεις. Διώχνω μακριά τις αρνητικές σκέψεις, καθαρίζω το μυαλό μου, πετάω τα σκουπίδια. Σκέφτεσαι καθόλου ότι η ζωή είναι μικρή και πρέπει να ζούμε την κάθε στιγμή σαν να είναι τελευταία? Το σκέφτομαι συνέχεια. Χαίρομαι γι' αυτό. Και γενικά ο κόσμος δεν το κάνει. Και δεν κάνω μακροπρόθεσμα σχέδια, άσχετο που έχω το πείσμα το καλλιτεχνικό και της δημιουργίας και βάζω κάτι στο μυαλό μου και λέω αυτό το πράγμα θέλω κάποια στιγμή να γίνει. Όμως δεν έχω αυτόν τον εγωισμό των θα γίνει όπως και να έχει καλά, αυτό πατώντας επιπτωμάτων. Θα γίνει εφόσον και αν είναι θέλημα Θεού και πρέπει να γίνει. Και για κάποιο λόγο θα γίνει, εάν είναι να γίνει. Όταν έχεις αρπνία το βράδυ, τι είναι αυτό που κάνεις? Χαλαρώνω και κοιμάμαι. Και μετά την ηρεμία, θέλω να μου πεις λίγο ποιες είναι οι τέλειες διακοπές για σένα και αν φέτος με τόσα πολλά που κάνεις, θα καταφέρεις να πας. Ξεκλέβω από 2-3 μέρες, από 2-3 μέρες και κάνω πάντα διακοπές, γιατί φέτος έχουμε κλείσει πολλές συναυλίες για το καλοκαίρι. Επειδή το ξέρω τώρα. Καμιά Σαμοθράκη. Πες μας λίγο για τις συναυλίες σου. Πριν άλλη ημερομηνία, θέλω γενικά. Από 15 συναυλίες. Ξεκινάμε με το Ζάπιο, με τη συναυλία της ΣΕΡΤ στο Ζάπιο. Και το Σεπτέμβριο, αρχές Σεπτέμβρη, συναυλία με τη Συμφωνική Ορχήστρα του Δήμου Αθηναίων. Ανοίγει και κλείνει τέλεια. Σε δικά μου έργα. Ναι, πολύ ωραία. Ανοίγει και κλείνει τέλεια. Πραγματικά. Το καλοκαίρι, ναι, σου. Μου τα γυρνάς πάλι στα επαγγελματικά. Οι τέλειες διακοπές δεν μου πες ποιες είναι. Εντάξει, οι τέλειες διακοπές είναι οπουδήποτε με αγαπημένα μου πρόσωπα. Και τώρα που τελειώσαμε και με τις διακοπές, θέλω να μου πεις ποια είναι τα άμεσα μελλοντικά σου σχέδια. Τον χειμώνα και συγκεκριμένα τον Οκτώβριο, στείνουμε μαζί με τον Μάνο Ντονίο, τον σκηνοθέτη, σε κοινά της Μαριάνας Κυριακάκη, την μουσικοθεατρικό-χορευτική παράσταση, έτσι είναι η ζωή. Την έχω ξεκινήσει εγώ πριν από 2 χρόνια, είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, οπότε τη συνεχίζουμε, την έχουμε διανθίσει με κείμενα και χορογραφίες. Θα μας καλέσετε. Είστε καλεσμένη από τώρα, εννοείται. Κάναμε και μια ντυσιόν προχτές και είδαμε πάρα πολλά ταλαντούχα πλάσματα, που κάποιοι από αυτά θα συμμετέχουν στην παράσταση. Γενικώς προβλέπεται ένας ωραίος χειμώνας, δημιουργικός, εκτός από το καλοκαίρι που το αναφέραμε πριν. Και φυσικά πρέπει να ολοκληρώσω και την παραγωγή με το Hollywood, με το Tango Salom. Πολύ ωραία πράγματα. Απολαύσουμε τώρα τη φύση. Την πανέμορφη φύση. I see trees of green, red roses too.
I see them bloom for me and you. And I think to myself. Ζωή μου, 10 ερωτήσεις γρήγορες. 10 ειρηνο ερωτήσεις. Πρώτη, αγαπημένη ώρα της ημέρας. Η δύση του ηλίου. Αγαπημένο φαγητό. Δύσκολο, παστίτσιο. Φαίνεται, ε. Όχι, γιατί σιγά. Γλυκό κόλαση. Οχ, Παναγιά μου. Τες οι σοκολάτες οι ωραίες, οι ζουμερές. Άστο, άστο. Και το καταΐφι. Αγαπημένος... Της μαμάς το καταΐφι. Της μαμάς το. Κάνει καταΐφι Μανούλα Σαμοθράκη. Ένας λόγος παραπάνω για να έρθω. Αγαπημένος σούπερ ήρωας. Αστερίξ και Οβελίξ. Ο Αστερίξ ή Οβελίξ. Και οι δυο. Και οι δυο μαζί. Πακέτο πάνω αυτή. Αγαπημένη σου ταινία. Α, ναι. Η λίστα του Σίτλερ. Λατρεύω και τη μουσική της. Ο τελειότερος προορισμός διακοπών. Η Σαμοθράκη με πολύ καλή παρέα. Ιδανική βραδιά. Μπαλκονάκι. Κεράκι αναμένα, με το Στέλιο, ησυχία και χαλαρά. Με τι γελάς ασταμάτητα. Με το βιντεάκι της Ζουζούνας μου, στα 1,5 προς 2, που φοράει τα τακούνια μου και προχωράει και... Α, κάνει τέτοια, κυρία. Και, ναι. Μάλιστα, μάλλον τι θέλω για νύχτα. Μάλλον μου κάνει. Έχει όλες τις προδιαγραφές. Τον είδα το γαμπρό, καλώς είναι. Το κάναμε το πάντρεμα. Ναι. Το τραγούδι που σε ξεσηκώνει. Δεν με προετοίμασες. Γιάρ Γιάρ. Γιάρ Γιάρ. Δεν το ξέρεις. Είναι παραδοσιακό σαμοθρακίτικο. Δεν το ξέρω. Σε αυτό μπορεί και να σηκωθώ να χορέψω πραγματικά. Η φράση που λέει συνέχεια. Η λέξη. Η φράση που λέω συνέχεια. Πάμε παρακάτω. Όχι, αυτή είναι η τελευταία μου ερώτηση. Σε παρακαλώ. Πρέπει να πω μια φράση που λέω συνέχεια. Ναι, κάποια που έχεις έτσι. Νιώθεις ότι τη λες συχνά. Όχι, Παναγιά μου. Όχι, Παναγιά μου. Όχι, Παναγιά μου, πάμε να συνεχίσουμε το τρέκινγκ μας. Έλα. What a wonderful...